Να παραμείνουμε στο μπάσκετ, καθώς πολύ μεγάλη επιτυχία σημείωσε η ομάδα του Αντένα. Στην πρώτη της χρονιά κατέκτησε την πρώτη θέση στο πρωτάθλημα τύπου, νικώντας την ομάδα του πρωταθλητή 51-47 στον τελικό που έγινε στο κλειστό της Νέας Σμύρνης. Εμείς να υπενθυμίσουμε ότι μπορείτε να δείτε τα αθλητικά μας νέα και στο Web TV στο www.antena.gr/webtv. Ο Κυριάκος Καψής σηκώνει το βαρύ τιμοτρόπαιο και πανηγυρίζει μαζί με τις συμπαίκτες του την κατάκτηση του 8ου πρωταθλήματος τύπου Λάζαρος Μουρκάκος από τον Αντένα. Ο Αντένα διέψευσε όλα τα προγνωστικά και αναδείχθηκε πρωταθλητής, νικώντας τον τελικό με 51-47 την εφημερίδα πρωταθλητής στο κλεισό της Νέας Σμύρνης. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά του Αντένα και σε όλες τις ομάδες που συμμετείχαν σε ένα καθαρά αθλητικό πρωτάθλημα. Και πώς θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά, με τους Σπυρίδων, Τζιώτη και Κολίτζα να κυριαρχούν στους εθέρες, τους Διαλεκτάκου, Καψί και Καλέρικη να οργανώνουν μαεστρικά το παιχνίδι και τους Καραμέρο, Χατζηδάκη, Γεωργακόπουλο και Μανί να προσφέρουν πολύτιμες υπηρεσίες στον αρχιτέκτονα του Θριάμβου, Ιάκωβο Φιλιππούση, και τον συνεργάτη του Νίκο Δελαγραμματικά. Και στα δύο παιχνίδια ήμασταν μπροστά από την αρχή μέχρι το τέλος και νομίζω ότι δίκαια κατακτήσαμε τον τίτλο. Πολυτιμότερος παίκτης του τελικού αναδείχθηκε ο Σπυρίδων και το κύπελλο αφιερώθηκε στο μεγάλο ότυχο της ομάδας Βασίλη Ρόζο.